Πρώτα απ' όλα, δύο λόγια για τη διαδρομή του. Σπούδασε ιατρική και φιλοσοφία στην Πάδοβα. Το 1802 διορίστηκε γραμματέας της Επτενήσεως Πολιτείας. Το 1809 εντάχθηκε στη Ρωσική Διπλωματική Υπηρεσία. Το καλοκαίρι του 1812 διορίστηκε επικεφαλής του διπλωματικού γραφείου του Αρχιστράτηγου των Ρωσικών Δυνάμεων. Το 1815 ο Τσάρος τον διόρισε γραμματέα του κράτους για τις εξωτερικές υποθέσεις. Στις αρχές του 1817 ο Νικόλαος Γαλάτης τον πληροφόρησε για τα επαναστατικά σχέδια της φιλικής εταιρείας. Στις 14 Απριλίου του 1817 η τρίτη εθνοσυντρόφισσα της Τριζίνας τον εξέλεξε με επταετή θητεία πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδας. Ο Ιωάννης Καποδίστριας είναι μία από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες της ελληνικής ιστορίας. Γεννήθηκε στην Κέρκυρα στις 10 Φεβρουαρίου του 1876 και δολοφονήθηκε στον Ναύπλιο στις 27 Σεπτεμβρίου του 1831. Ήταν διπλωμάτης, πολιτικός, γιατρός, είχε τον τίτλο Ευγένειας του Γκόμ. Διετέλεσε υπουργός εξωτερικών της Ρωσικής Αυτοκρατορίας και αργότερα ως πρώτος κυβερνήτης του νέου ελληνικού κράτους. Όμως εδώ θα δούμε μια άλλη πλευρά της ζωής του. Συχνά ενημερωνόμαστε για το έργο του Ιωάννη Καποδίστρια, την επαγγελματική του διαδρομή, στα διαδρομία του, τη συμβολή και την αγάπη του στην πατρίδα, τη διορατικότητά του, τις επιτυχίες του, λίγες όμως είναι οι αναφορές στην προσωπική του ζωή. Είχε κάποια σοβαρή σχέση στη ζωή του, ήταν παντρεμένος, είχε παιδιά, αν αγάπησε και αν αγαπήθηκε. Η Ροξάνδρα Στούρτζα γεννήθηκε στις 22 Οκτωβρίου του 1786 στην Κωνσταντινούπολη. Ο πατέρας της ήταν ο Σκαρλάτος Στούρτζας. Η μητέρα της Σουλτάνα ήταν η κόρη του Έλληνα ηγεμόνα της Μολδαβίας. Το 1806 ο πατέρας της την εισήγαγε στην αυλή του Τσάρου Αλέξανδρου και κέρδισε την εκτίμηση λόγω της ευγένειάς της και της ευφυΐας της. Διορίστηκε κυρία επί των τιμών. Οι πρώτες επαφές τους το 1809 συνδέθηκαν με την παρουσία των δύο σε δύο διαφορετικές αυτοκρατορικές δεξιώσεις, αλλά και σε γεύματα που ο πατέρας της παρέθετε σε ένα χρονικό διάστημα 3 ετών. Οι δύο τους σχετίζονταν σε ένα επίπεδο βάθειας φιλίας και αμοιβαίας εκτίμησης που δεν εξελίχθηκε ποτέ σε ερωτικά θρούγ. Η Ροξάνδρα στα τέλη του 1813 αναχώρησε ως σύνοδος αυτοκράτηρας για ένα μεγάλο ταξίδι στην Ευρώπη και έλαβε την πρώτη επιστολή από τον Καποδίστρια μετά τον μακροχρόνιο χωρισμό τους. Αναπτύχθηκε μεταξύ τους μια εκτενής αλληλογραφία. Η Ροξάνδρα συνέχισε το ταξίδι της στη Βιέννη. Εκεί συνάντησε ξανά τον Καποδίστρια και εκείνος της εξέφρασε την επιθυμία του να προσηλωθεί στην ελληνική υπόθεση και εκείνη του ζήτησε να μείνουν τουλάχιστον φίλοι. Μαζί θα μοιραζόταν μια κοινή προσπάθεια της απελευθέρωσης των Ελλήνων και της μόρφωσης των Ελληνοπαίδων. Οι λόγοι της μη εκδήλωσης των βαθύτερων συναισθημάτων του Καποδίστρια προς την Ροξάνδρα ανιχνεύονται στην αλληλογραφία που διατηρούσε με τον πατέρα του, αλλά και στα απομνημονεύματα της Ροξάνδρας. Επιδίωκε την εξασφάλιση της επαγγελματικής του σταδιοδρομίας και ανεξαρτησίας. Ακόμα η δημιουργία μιας οικογένειας ως αυτόσκοπου στη Ρωσία, μακριά από την πατρική του οικογένεια, δεν τον ικανοποιούσε. Τέλος, η προσήλωσή του στην ελληνική υπόθεση ήταν ένας ακόμα λόγος που τον έκανε να απορρίπτει την προοπτική του γάμου. Στα τέλη του 1816 παντρεύτηκε τον κόμι Έντλινγκ, ξάδερφος της Τσαρίνας. Ύστερα από πιέσεις που δέχτηκε από την ίδια τη Τσαρίνα. Ο γάμος της ήταν συμβατικός και χωρίς συναισθηματικό δεσμό μεταξύ του ζεύγους. Του γράφει: «Ιωάννη, δεν ξέχασα ποτέ τον όρκο που κάναμε μαζί εκείνη την οδυνή ώρα της ζωής μας. Τον τήρησα στην ουσία. Η αθέτησή μου ήταν αναγκαστική, το ξέρεις. Ήταν ακόμη μια θυσία για σένα. Αν δεν δεχόμουν να παντρευτώ, θα σου προκαλούσα προβλήματα. Για μένα όμως ήταν μεγάλη θυσία». Όλη αυτή την περίοδο το ζεύγος Ιωάννη Ροξάνδρας δεν είχε σταματήσει ποτέ να αλληλογραφεί και να συνεργάζεται για τον αγώνα των Ελλήνων.
Κύριο θέμα των επιστολών τους ήταν Φιλόμουσος, εταιρεία που ιδρύθηκε το 1815 με τη Ροξάνδρα και τον πατέρα της να ενισχύουν χρηματικά τη μόρφωση των Ελληνοπαίδων. Σε ένα γράμμα του 1816 όμως, μετά το γάμο, ο Καποδίστριας τα αφήνει όλα στην άκρη και γράφει «Εσύ έπρεπε να παντρευτείς και παντρεύτηκες. Εγώ όμως σου δηλώνω ότι δεν πρόκειται να παντρευτώ ποτέ. Αφού δεν μπόρεσα να παντρευτώ εσένα που αγαπούσα, δεν πρόκειται να αγαπήσω ποτέ άλλη στη ζωή μου γυναίκα». Η μεταξύ τους αλληλογραφία συνεχίστηκε μέχρι και τη δολοφονία του. Το τελευταίο γράμμα της προς τον Ιωάννη Καποδίστρια έφτασε στον Ναύπλιο, αφού αυτός είχε πεθάνει. Όταν εκείνη πληροφορήθηκε τη δολοφονία του, έπαθε νευρικό κλονισμό. Η τραγική είδηση της δολοφονίας του Καποδίστρια έφτασε στην Οδυσσό, έπειτα από 2 μήνες. Μόλις έμαθε την τραγική είδηση, έπεσε κάτω ανέστητη. Ουσιαστικά από εκείνη την ώρα ήταν και εκείνη νεκρή. Μια πεταλούδα που καίγεται στις φλόγες ήταν το δαχτυλίδι του ανεκπλήρωτου έρωτα Ιωάννη Καποδίστρια για τη Ροξάνδρα. Εκείνη το φορούσε πάντα. Αυτό φαίνεται και από τις προσωπογραφίες της, όπου πάντα απεικονίζεται το δαχτυλίδι που της χάρισε ο αγαπημένος της. Το δαχτυλίδι που πρόσφερε ο Ιωάννης Καποδίστριας στη Ροξάνδρα Στούρτζα αποτυπώθηκε με ακρίβεια από τον Ηλία Λαλαούνη και βρίσκεται στη συλλογή του Εθνικού Ιστορικού Μουσείου.